Αφού σε προηγούμενη παρουσίαση εξηγήσαμε τι είναι το χρήμα, ας πούμε τώρα για το σημαντικότερο χαρακτηριστικό του χρήματος, που είναι η ποσότητα του χρήματος. Αν ένας μάγος μπορούσε με ένα μαγικό ραβδί να διπλασιάσει τα καταναλωτικά και τα παραγωγικά αγαθά, θα γινόμασταν όλοι προφανώς 2 φορές πλουσιότεροι. Θα είχαμε περισσότερα αυτοκίνητα, περισσότερα χρήσιμα πράγματα. Δεν θα ίσχυε το ίδιο όμως αν κάποιος μάγος διπλασίαζε ξαφνικά όλα τα χρήματα. Από εκεί που είχαμε όλοι 1 ευρώ στην τσέπη, ξαφνικά είχαμε 2. Τα χρήσιμα αντικείμενα στην κοινωνία, τα αγαθά δηλαδή, θα παρέμεναν σταθερά και θα τα κυνηγούσε μια διπλάσια ποσότητα χρήματος. Οπότε σύντομα, απλά όλες οι τιμές θα διπλασιάζονταν και συνολικά το βιωτικό επίπεδο θα παρέμενε το ίδιο. Προσέξτε όμως μια λεπτομέρεια. Θα γινόταν μια εσωτερική ανακατανομή του πλούτου μέσα στην οικονομία, διότι θα ευτελιζόταν το χρήμα σε σύγκριση με τα αγαθά. Αυτό λέγεται πληθωρισμός. Όταν γίνεται αυτό, οι τιμές ανεβαίνουν γιατί το χρήμα δεν αξίζει πια όσο άξιζε. Ποιος ωφελείται όταν υπάρχει πληθωρισμός? Ωφελείται αυτός ο οποίος δεν επένδυσε στη μελλοντική αξία του χρήματος. Αυτός ο οποίος είχε χρονικές προτιμήσεις να χρησιμοποιήσει το χρήμα του την ώρα που το έβγαλε και που οι τιμές ήταν χαμηλές, να το ανταλλάξει δηλαδή για να αγοράσει αγαθά ή υπηρεσίες σε παλιές χαμηλές τιμές. Και ποιος ζημιώνεται από τον πληθωρισμό? Αυτός ο οποίος επένδυσε στην μελλοντική αξία του χρήματος. Δηλαδή αυτός που εργάστηκε στις παλιές χαμηλές τιμές ώστε να αποταμιεύσει, ελπίζοντας ότι θα μπορεί να χρησιμοποιήσει το χρήμα του στο μέλλον, ή αυτός ο οποίος ας πούμε δάνεισε και περίμενε ότι κατά την αποπληρωμή του δανείου στο μέλλον θα είχε μια σταθερή ροή χρήματος για να χρησιμοποιεί. Αυτοί λοιπόν ζημιώνονται. Όταν υπάρχει πληθωρισμός, μεταφέρεται πλούτος από τους αποταμιευτές στους καταναλωτές χρήματος. Το αντίθετο συμβαίνει όταν μειώνεται η ποσότητα χρήματος, όταν δηλαδή παρατηρείται αποπληθωρισμός και οι τιμές πέφτουν. Τότε κερδίζουν αυτοί οι οποίοι έχουν αποταμιεύσει χρήματα, με τα οποία πλέον μπορούν να αγοράσουν περισσότερα πράγματα, και ζημιώνονται αυτοί οι οποίοι κατανάλωσαν τα χρήματα τότε που οι τιμές ήταν ακόμα ψηλές και έτσι δεν έχουν χρήματα σήμερα που οι τιμές έχουν μειωθεί. Τώρα, σε γενικές γραμμές δεν είναι ούτε περίεργο, ούτε ανήθικο, ούτε κακό κάποιοι άνθρωποι να γίνονται πλουσιότεροι και κάποιοι φτωχότεροι όταν αλλάζουν οι σχέσεις μέσα σε μια οικονομία. Για παράδειγμα, μπορεί κάποιος να έχει επενδύσει σε μια ελαιοπαραγωγική μονάδα και ένας ανταγωνιστής, ένας που παράγει λάδι στην Ισπανία για παράδειγμα, να πάει καλά η χρονιά, να βγάλει πολύ λάδι, φτηνό λάδι, ανταγωνιστική παραγωγή και να ρίξει τις τιμές του λαδιού. Ναι, αυτός ο οποίος επένδυσε στο λάδι μπορεί να χάσει χρήματα, αλλά συνολικά η κοινωνία έχει περισσότερο λάδι. Το λάδι είναι ένα αγαθό και ο καταναλωτής μπορεί να το απολαύσει σε χαμηλότερες τιμές χάρη σε αυτόν τον ανταγωνισμό. Αντιστοίχως, αν κάποιος επενδύσει σε χρυσάφι και κάποιος ανακαλύψει ένα νέο κοίτασμα χρυσού, αν πλημμυρίσει ο κόσμος χρυσό, θα μειωθεί η αξία του θησαυρού που είχε μαζέψει αυτός ο άνθρωπος. Αυτό πάλι δεν είναι περίεργο. Όποιος επενδύει σε χρυσάφι αναλαμβάνει το ρίσκο, γνωρίζει ότι υπάρχει το ενδεχόμενο κάποιος να ανακαλύψει χρυσό και να μειώσει έτσι την αξία του χρυσού που κατέχει. Ο ανταγωνισμός δηλαδή, οι ανακαλύψεις, αυτά τα απρόοπτα πράγματα είναι μέρος της ζωής. Ναι, μεν στον ανταγωνισμό κάποιος μπορεί να κερδίσει και κάποιος να χάσει, αλλά ακόμα και αυτός που χάνει αντιλαμβάνεται ότι αν ο ανταγωνισμός είναι στην ελεύθερη αγορά προφανώς, ο νικητής του ανταγωνισμού νίκησε με την αξία του, επειδή έκανε κάτι καλύτερα, επειδή έκανε κάτι πιο παραγωγικό, το οποίο σε τελική ανάλυση ωφελεί τον καταναλωτή και την κοινωνία συνολικά. Είναι όμως πολύ διαφορετική η περίπτωση όπου ένας μάγος με μηδαμινή προσπάθεια και χωρίς περιορισμό υλικό, φυσικό περιορισμό, μπορεί να διπλασιάζει ή να πενταπλασιάζει ή να εκατονταπλασιάζει τον χρυσό, το χρήμα δηλαδή, στην κοινωνία. Μπορεί συνολικά αυτός ο μάγος ούτε να μας κάνει πλουσιότερους ούτε φτωχότερους, αλλά εντός της κοινωνίας, όπως είπαμε, έχει την απεριόριστη δύναμη να ανακατανέμει τον υπάρχοντα πλούτο μεταξύ αποταμιευτών και καταναλωτών. Καταλαβαίνετε ότι αυτή η δύναμη είναι τεράστια και αυτομάτως όποιος την είχε θα αποκτούσε πάρα πολλούς φίλους, πάρα πολλούς κόλακες, οι οποίοι θα ήθελαν να χρησιμοποιήσουν αυτή τη δύναμη για να ωφεληθούν οι ίδιοι και φυσικά θα τους την παρήχε με το αζημίωτο, έτσι. Φανταστείτε δε πόσο ακόμα μεγαλύτερη δύναμη θα είχε αν αντί να πολλαπλασιάζει ή να υποπολαπλασιάζει την ποσότητα του χρυσού, έβγαζε χρυσό από το μαγικό του καπέλο, τον οποίο χρυσό θα είχε ο ίδιος πριν αποκτήσουν όλοι οι υπόλοιποι,
οπότε θα μπορούσε να λειτουργεί σαν ο ιδανικός παραχαράκτης. Αυτός ο μάγος θα μπορούσε σταδιακά να αγοράσει όλα τα αγαθά και τις υπηρεσίες από την κοινωνία. Στην αρχή θα ανέβαζε τις τιμές, θα δημιουργούσε πληθωρισμό δηλαδή αυτός ο μάγος, αλλά αφού δεν έχει περιορισμό και το καπέλο βγάζει τζάμπα, θα έβγαζε περισσότερο χρυσό, οπότε εκθετικά οι τιμές θα ανέβαιναν όλο και περισσότερο, αλλά θα έβγαζε όλο και περισσότερο χρυσό και έτσι ασυμπτωτικά, δηλαδή στο όριο του απείρου, θα μπορούσε να αγοράσει όλα τα αγαθά και τις υπηρεσίες, θα γινόταν ο πλουσιότερος μάγος του κόσμου. Λοιπόν, όπως υποψιάζεστε, ίσως δεν τα λέμε όλα αυτά στην τύχη. Τα λέμε διότι αυτός ο μάγος σήμερα υπάρχει. Στην Αμερική αυτός ο μάγος γεννήθηκε το 1913 και τελειοποίησε την τέχνη του το 1971. Ονομάζεται Κεντρική Τράπεζα. Από το καπέλο του δεν βγάζει χρυσό, αλλά βγάζει χαρτιά, με τα οποία χαρτιά το κράτος φρόντισε να αντικαταστήσει βιαίως τον χρυσό. Μάλιστα δεν είναι μόνο ένας αυτός ο μάγος, κάθε κράτος έχει τον δικό του. Όλα τα χρήματα που χρησιμοποιούνται σήμερα παγκοσμίως δεν έχουν αντίκρισμα σε χρυσό, αλλά έχουν αντίκρισμα σε μονάδες που δημιουργούνται με το πάτημα ενός κουμπιού, σε αεροκοπανιστό βασικά, σε λογιστικές μονάδες, και δεν υπάρχει φυσικός μηχανισμός που να σταθεροποιεί την ποσότητα αυτού του χρήματος. Δηλαδή, θεωρητικά δεν υπάρχει δυσκολία, όπως υπήρχε με το χρυσό, ας πούμε, ο οποίος είναι πεπερασμένος, ο οποίος θέλει κόπο για να βγει κτλ. Κατά τον 19ο αιώνα, δηλαδή πριν αρχίσουν όλα αυτά, υπήρχε αλματώδης πρόοδος, ήταν η βιομηχανική επανάσταση και το χρήμα ακόμη τότε ήταν σε χρυσό. Το ότι ήταν δηλαδή το χρήμα σε χρυσό δεν εμπόδισε καθόλου την ανάπτυξη, κάθε άλλο, την ωφέλισε. Οι τιμές γενικά έπεφταν, όπως συμβαίνει εάν το χρήμα είναι σε σταθερή ποσότητα και τα αγαθά αυξάνονται, λογικό είναι οι τιμές να μειώνονται, όπως γίνεται σήμερα, για παράδειγμα, με τα ηλεκτρονικά είδη, με τα κομπιούτερ, τα gadgets και αυτά. Δεν σημαίνει ότι τα ηλεκτρονικά δεν ακμάζουν, κάθε άλλο. Επειδή ακμάζουν τα ηλεκτρονικά σε ρυθμό ταχύτερο από αυτόν που παράγεται χρήμα και που αυξάνεται η ζήτηση, τέλος πάντων, γι' αυτό το λόγο μειώνονται οι τιμές των ηλεκτρονικών. Έτσι συνέβαινε με όλα τα αγαθά σχεδόν τότε, τον 19ο αιώνα, το βιωτικό επίπεδο ανέβαινε συνεχώς, οι τιμές έπεφταν επί δεκαετίες, με εξαίρεση βέβαια κάποιους πολέμους ή κάποιες ανακαλύψεις νέων κοιτασμάτων χρυσού, περιστατικά δηλαδή σπάνια, στα οποία όντως υπήρχε ένα κύμα πληθωριστικό, το οποίο όμως πάλι σταματούσε και οι τιμές άρχιζαν πάλι να πέφτουν για δεκαετίες μετά από αυτό. Τότε οι εργάτες εργάζονταν και αποταμίευαν χρυσό ή χρήματα με αντίκρισμα σε χρυσό, οπότε μπορούσαν από τις οικονομίες τους να ζήσουν στα γεράματα και μάλιστα συνήθως με τη βοήθεια των παιδιών τους, τα οποία ήταν ουσιαστικά σαν το ασφαλιστικό ταμείο, γιατί μπορούσαν τα παιδιά να εργάζονται όταν ο πατέρας και η μάνα ήταν γέροι. Δεν ήταν υποχρεωμένοι ο πατέρας και η μάνα να βάζουν τα χρήματα στο χρηματιστήριο, να επενδύουν και να ελπίζουν ότι όλα θα πάνε καλά. Δεν ήταν υποχρεωμένοι να παίρνουν τέτοια ρίσκα, δηλαδή υπερβολικά ρίσκα. Δεν ήταν υποχρεωμένοι να βάζουν τα χρήματα σε ένα δημόσιο ταμείο και να εύχονται κάποτε να τα ξαναβρούνε. Δεν υπήρχαν τέτοια φαινόμενα και εφόσον δεν υπήρχε και πληθωρισμός, δεν υπήρχαν ιστορίες όπως αυτές που ακούμε σήμερα από τους παππούδες μας να μας λένε ότι κάποτε πηγαίνανε και ψωνίζανε στην αγορά με μία δεκάρα. Η Κεντρική Τράπεζα των ΗΠΑ ιδρύθηκε το 1913, ο χρυσός εγκαταλείφθηκε ως χρήμα εντός των ΗΠΑ τη δεκαετία του 30 και τυπικά καταργήθηκε ο κανόνας του χρυσού το 1971 με την κατάργηση του Bretton Woods. Η χαρακτηριστική τιμή των αγαθών ήταν περίπου σταθερή και συνήθως μειούμενη, όπως είπαμε, για πάνω από 100 χρόνια, αλλά ό του θαύματος, όταν καταργήθηκε ο κανόνας του χρυσού, δείτε τι συνέβη στην μέση τιμή των καταναλωτικών αγαθών. Αυτό το διάγραμμα δείχνει πόσο είναι το Consumer Price Index, το οποίο δείχνει την μέση τιμή, ας πούμε, ενός συνόλου χαρακτηριστικού των βασικών αγαθών. Αυτό που θα λέγαμε το καλάθι της νοικοκυράς, χοντρικά. Αυτό που το 1775 αγόραζες με $1, σήμερα το αγοράζεις με σχεδόν $30. Δείτε πόσο ανέβηκαν οι τιμές, ειδικά μετά την κατάργηση του κανόνα του χρυσού το 1971. Αυτό είναι άκρος ανησυχητικό. Είναι άγνωστο για πόσο ακόμα θα αντέξει αυτή η οικονομία, όπου το χρήμα βασικά παραχαράσσεται πλέον σταθερά από το κράτος και την Κεντρική Τράπεζα, σε βαθμό που να έχει χάσει το 80% της αξίας του σε 40 χρόνια. Αν βάλετε τα νούμερα κάτω, κάπου τόσο βγαίνει. Δηλαδή, μεσοσταθμικά, το χρήμα χάνει με ρυθμό πάνω από 4% το χρόνο την αγοραστική του αξία. Δηλαδή, κάθε 10 χρόνια, που δεν είναι και πολύ καιρός, χάνει σχεδόν
40% της αγοραστικής του αξίας. Τα λεφτά που βγάλατε από τη δουλειά σας πριν 10 χρόνια, αν τα είχατε κρατήσει, σήμερα θα αγοράζανε σχεδόν 40% λιγότερα πράγματα. Αυτό είναι αρκετά προβληματικό, είναι πολύ ανησυχητικό και σύμφωνα με την Αυστριακή Σχολή Οικονομικών είναι ένας βασικός λόγος που παρατηρούνται αυτές οι επαναλαμβανόμενες κρίσεις που είναι όλο και εντυνόμενες. Αυτές οι κρίσεις που η αριστερά τις αποκαλεί κρίσεις του καπιταλισμού, στην πραγματικότητα είναι κρίσεις της σοσιαλδημοκρατίας, της μεικτής οικονομίας, της ελεγχόμενης οικονομίας που έχουμε χάρη στην κυβέρνηση και στην κεντρική τράπεζα. Όταν η κεντρική τράπεζα και η κυβέρνηση παρεμβαίνουν στην ποσότητα του χρήματος, ουσιαστικά δίνουν κίνητρα σε κατανάλωση σε αντίθεση με την αποταμίευση και την επένδυση σε παραγωγικά αγαθά, οπότε δημιουργείται μια κακή τοποθέτηση κεφαλαίων, έτσι δημιουργούνται φούσκες, δημιουργούνται χρηματιστηριακά προϊόντα υπερβολικού ρίσκου και φυσικά όταν γίνεται η διόρθωση λέμε ότι επέρχεται κρίση. Η κρίση στην πραγματικότητα είναι το ξεφούσκωμα αυτής της φούσκας που δημιουργείται τεχνητά όταν κινητροδοτείται η κατανάλωση μέσω νομισματικής πολιτικής. Θα μπούμε σε λεπτομέρειες της αυστριακής θεωρίας οικονομικών κύκλων σε άλλη φάση, δεν είναι το θέμα μας αυτό εδώ. Απλώς θέλω να πω ότι αδίκως η αριστερά αποκαλεί αυτές κρίσεις του καπιταλισμού. Δεν είναι μέρος του καπιταλισμού να υπάρχει κεντρική τράπεζα που να καθορίζει κεντρικά με κυβερνητική εντολή την ποσότητα του χρήματος. Αυτό είναι σοσιαλιστικό μέτρο, είναι μέτρο ελέγχου της οικονομίας, όχι μέτρο της ελεύθερης αγοράς. Και ακούω ήδη τώρα τις ενστάσεις που λένε «Μα η κεντρική τράπεζα είναι η ιδιωτική εταιρεία, δεν είναι του κράτους, τι είναι αυτά που λες». Κοιτάξτε, είναι αλήθεια ότι η κεντρική τράπεζα είναι ιδιωτική εταιρεία, έχει ιδιοκτησιακό καθεστώς, έχει μετόχους κτλ. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι συμμετέχει στην ελεύθερη αγορά. Είναι μια ιδιωτική εταιρεία η οποία απολαμβάνει ένα κρατικά εξασφαλιζόμενο μονοπόλιο στην έκδοση χρήματος και ως αντάλλαγμα προσφέρει φυσικά στο κράτος την νομισματική πολιτική που επιθυμεί. Όταν η κυβέρνηση θέλει να δώσει αίσθηση ότι η οικονομία πάει καλά, αυξάνει το ποσό χρήματος, κινητροδοτεί την κατανάλωση εις βάρος της αποταμίευσης και της επένδυσης. Το κράτος παρεμβαίνει στην ποσότητα του χρήματος με πολιτικά κίνητρα, με πολιτικούς σκοπούς. Όποτε το κράτος θέλει να μοιράσει χρήματα στους υπαλλήλους και στους φίλους του, ας πούμε, για να χτίσει φράχτες στο Μεξικό ή να κάνει έργα δημόσια που να εξασφαλίζουν ψήφους κτλ., αντί να φορολογεί τον πλούτο που προκαλεί αντιδράσεις και τριβές, είναι πολύ ευκολότερο να παραχαράσει το χρήμα ή να δανείζεται, να κάνει κρατικό δανεισμό, δηλαδή να πληρώνουν κάποιοι τα επόμενα κορόιδα που θα ζήσουν στις επόμενες γενναίες. Αυτό η Ελλάδα το πληρώνει πολύ ακριβά σήμερα. Οπότε ή με κρατικό δανεισμό εξασφαλίζει χρήματα η κυβέρνηση, αν όχι με φόρους, ή με την παραχάραξη που γίνεται πλέον νομίμως και μονίμως από την Κεντρική Τράπεζα και το Εθνικό Νομισματοκοπείο κάθε χώρας. Οπότε είναι γεγονός ότι η Κεντρική Τράπεζα είναι ιδιωτική εταιρεία, δεν είναι όμως αλήθεια ότι είναι μέρος της ελεύθερης αγοράς ή του καπιταλισμού. Η Κεντρική Τράπεζα παίζει με όρους κρατικού παραρτήματος. Στην Αμερική μάλιστα και στην Ελλάδα, από όσο γνωρίζω, η διοίκηση της Κεντρικής Τράπεζας ορίζεται από την κυβέρνηση. Αν είχαμε πραγματικό καπιταλισμό, θα υπήρχαν πολλές τράπεζες, όχι κεντρικές, οι οποίες θα μπορούσαν να εκδώσουν χρήμα. Και θα υπήρχαν και ιδιωτικά νομισματοκοπεία όπως υπήρχαν για αιώνες. Αν κάποια τράπεζα πληθώριζε το χρήμα της ή αν κάποιο νομισματοκοπείο έκανε νόθευση των νομισμάτων του, τότε ο κόσμος θα τα χρησιμοποιούσε λιγότερο αυτά, θα γινόταν υποτίμηση αυτών των ψευδονομισμάτων σε σχέση με άλλα αληθινά χρήματα, δηλαδή αξιόπιστα χρήματα, και ο κόσμος θα έπαβε να τα χρησιμοποιεί και έτσι η αγορά θα ξεσκαρτάριζε την ήρα από το στάριο όπως γίνεται συνήθως. Αυτό δεν μπορεί να γίνει βέβαια με την Κεντρική Τράπεζα, επειδή το κράτος με τη χρήση βίας, με την απειλή του νόμου, επιβάλλει το χρήμα της Κεντρικής Τράπεζας στην Χαρακτηριστικό είναι ότι μεταξύ του 1933 και του 1974 ήταν παράνομη η κατοχή χρυσού στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η νομοθεσία καθιστά το χρήμα της Κεντρικής Τράπεζας legal tender, δηλαδή υποχρεώνει νομικά τους υπηκόους να δέχονται το χρήμα αυτό ως πληρωμή. Ομοίως, οι εμπορικές τράπεζες με τις οποίες συναλλάσσεται ο κόσμος και οι επιχειρήσεις υπόκεινται σε πολύ αυστηρούς κανονισμούς που τους επιβάλλουν να έχουν αποθεματικό σε χρήμα που εκδίδει η Κεντρική Τράπεζα. Laissez-faire καπιταλισμό, πραγματικό καπιταλισμό μπορεί να μην είχαμε ποτέ ακόμα, αλλά σίγουρα ο 20ος αιώνας ήταν λιγότερο καπιταλιστικός
και περισσότερο σοσιαλιστικός από τον 19ο. Ο σοσιαλισμός διαμόρφωσε την πολιτική ατζέντα και την πολιτική συζήτηση όχι μόνο στο Ανατολικό Μπλοκ, αλλά και στις υποτιθέμενες καπιταλιστικές χώρες. Με αφορμή την κρίση του 1929 και με ιδεολογική στήριξη από θεωρίες όπως του Keynes, που δικαιολογούσε τον κεντρικό σχεδιασμό στην οικονομία και τον πανεμβατισμό χωρίς να υιοθετεί ανοιχτά τον μαρξισμό, εφαρμόστηκαν οι λεγόμενες προοδευτικές πολιτικές, δηλαδή σοσιαλδημοκρατικές πολιτικές. Τι σημαίνει αυτό? Ήτανε σοσιαλιστικές πολιτικές ως προς τον κρατικό παρεμβατισμό στην οικονομία, που γινόταν κυρίως με αναδιανεμητικό τρόπο, ήτανε δημοκρατικές ως προς το πολίτευμα και ήτανε φιλελεύθερες μόνο στον βαθμό που η ατομική ιδιοκτησία δεν καταργήθηκε εντελώς, απλώς περιορίστηκε νομικά, φορολογήθηκε με έναν προοδευτικό, δηλαδή αναδιανεμητικό συντελεστή. Με λίγα λόγια, ο πολίτης κράτησε τις ευθύνες της ιδιοκτησίας και έκανε τη δουλειά, και το κράτος πολύ όμορφα πήρε την επικαρπία ή ένα μέρος τέλος πάντων της επικαρπίας αυτής της περιουσίας. Πρωτοπόρος αυτής της προοδευτικής λεγόμενης πολιτικής ήταν ο Ρούσβελτ, ο FDR, με το New Deal τη δεκαετία του 30. Η πολιτική αυτή περιελάμβανε μέτρα κάθε άλλο παρά καπιταλιστικά, δηλαδή είχε έλεγχο στις τιμές, απαγόρευση του ανταγωνισμού σε διάφορους τομείς, επιδοτήσεις σε αγρότες και άλλους επαγγελματίες, αυξημένο κρατικό δανεισμό, δημιουργία θέσεων εργασίας με χρήματα από τη γενική φορολογία, η οποία έφτασε, άκουσον το 79%. Παρένθεση εδώ, το εισόδημα άρχισε να φορολογείται μόνιμα μόλις το 1913 στις Ηνωμένες Πολιτείες, ενώ προηγουμένως δεν υπήρχε καθόλου φόρος εισοδήματος. Και όχι μόνο το στερέωμα δεν είχε καταρρεύσει, αντιθέτως η οικονομία πήγαινε σφαίρα και υπήρχαν και δρόμοι και σχολεία και τα πάντα. Συνεχίζω λοιπόν με την περίοδο του Ρούσβελτ. Υπήρξε πληθωριστική νομισματική πολιτική μέσω της Κεντρικής Τράπεζας, επιβολή κρατικών και ιδιωτικών μονοπωλίων, πάντα με κρατική βία βεβαίως, νέα αναδιανεμητικά προγράμματα όπως η κοινωνική ασφάλιση, το Social Security και άλλα. Παρένθεση, το ελληνικό ΙΚΑ ιδρύθηκε το 1934 και άρχισε ουσιαστικά τη λειτουργία του το 1937 επί Ιωάννου Μεταξά, ενώ το αμερικανικό ιδρύθηκε την ίδια περίοδο, το 1935 συγκεκριμένα, που είναι ένδειξη ότι οι σοσιαλιστικές πολιτικές σάρωναν το δυτικό κόσμο, όχι μόνο τα κομμουνιστικά κράτη, και ο Μεταξάς προφανώς δεν ήταν κομμουνιστής, ήταν αντικομμουνιστής. Παρ' όλα αυτά όμως ήταν κρατιστής, υπέρ του κεντρικού σχεδιασμού της οικονομίας σε έναν βαθμό τουλάχιστον, χωρίς να καταργεί την ιδιοκτησία, όπως άλλωστε και ο φασισμός και ο ναζισμός δεν καταργούσαν την ιδιοκτησία, όμως έβαζαν τον ιδιοκτήτη της περιουσίας υπό τον απόλυτο έλεγχο και την φορολόγηση από το κράτος. Όπως είπαμε, ο ιδιοκτήτης κρατούσε τον τίτλο και το κράτος έπαιρνε την επικαρπία. Τώρα, φιλελεύθεροι και μαρξιστές κατέκριναν για διαφορετικούς λόγους ο καθένας βέβαια τις πολιτικές του New Deal, τις πολιτικές του Roosevelt, τις λεγόμενες νεοφιλελεύθερες πολιτικές, οι οποίες ήταν οι πολιτικές του τρίτου δρόμου του λεγόμενου, ο οποίος προσπαθούσε να συγκεράσει τον κλασικό φιλελευθερισμό με τον σοσιαλισμό, που τότε ήταν πάρα πολύ της μόδας, ειδικά σε ακαδημαϊκούς κύκλους. Κυκλοφορούσε η άποψη ότι τέλος πάντων ανακαλύψαμε τον τρόπο μέσω του κράτους, μέσω της κυβέρνησης, να ρυθμίζουμε την οικονομία στην παραμικρή της λεπτομέρεια και όλα να πηγαίνουν ρολόι. Οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές ήταν εν μέρει σοσιαλιστικές, αλλά όχι αρκετά σοσιαλιστικές για να ικανοποιηθούν οι κομμουνιστές. Αντιθέτως, μάλιστα, οι κομμουνιστές θεώρησαν ότι η μερική υιοθέτηση κάποιων σοσιαλιστικών μέτρων, όπως η κοινωνική ασφάλιση για παράδειγμα, θα εκτόνωνε την κρίση και θα ανέβαλε έτσι χωρίς λόγο το αναπόφευκτο κατά Μάρξ τέλος του καπιταλισμού. Οπότε ήταν στεναχωρημένοι οι κομμουνιστές ότι ο Ρούσβελτ δεν επέτρεψε στον καπιταλισμό να καταρρεύσει γρήγορα όπως θα ήλπιζαν. Είναι παράδοξο ότι σήμερα πολλοί θεωρούν τους νεοφιλελεύθερους περισσότερο καπιταλιστές από τους φιλελεύθερους. Μάλιστα, μερικοί δεν ξέρουν και τη διαφορά καν. Μοιάζει με το ανέκδοτο που λέει: εμένα ο γιος μου δεν είναι πλοίαρχος, είναι κοντζά μου ανθυποπλοίαρχος. Το λες και γεμίζει το στόμα σου, έτσι. Νεοφιλελεύθερος, ακούγεται πιο βαρύγδουπο. Λοιπόν, ιστορικά πάντως, η αλήθεια είναι ότι ο νεοφιλελευθερισμός ήταν ένας όρος που σήμαινε τον τρίτο δρόμο, την εποχή εκείνη τουλάχιστον, μετά άλλαξε έννοιες. Ήταν ένας όρος που σήμαινε το πάντρεμα του φιλελευθερισμού, του κλασικού φιλελευθερισμού, με τον σοσιαλισμό. Οι κλασικοί φιλελεύθεροι, που στη συνέχεια από το 1960 περίπου ονομάζονται στην Αμερική λιμπερταριανοί, είναι αυτοί οι οποίοι πάντα υποστήριζαν και υποστηρίζουν τον laissez-faire καπιταλισμό,
και κατέκριναν τον κεντρικό σχεδιασμό του Ρούσβελτ βεβαίως, ότι με αυτόν επιμικρύνθηκε η κρίση του 29 χωρίς να υπάρχει λόγος και κράτησε δεκαετίες μέχρι που έγινε τελικά ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Όμως και ο πόλεμος και η πολιτική του New Deal ήταν αυτά που εξέθρεψαν το κράτος Λεβιάθαν, ήταν αυτά που δημιούργησαν τον κρατισμό με τις διαστάσεις που γνωρίζουμε σήμερα. Τελικά αυτός ο κρατισμός όντως κινδυνεύει να οδηγήσει την σοσιαλδημοκρατία και την μεικτή οικονομία αυτή που έχουμε σε κατάρρευση, όχι λόγω της υπερσυσσόρευσης κεφαλαίου και της διεύρυνσης του προλεταριάτου και όλα αυτά που νόμιζε ο Μάρξ, αλλά πολύ απλά λόγω του κεντρικού σχεδιασμού, ο οποίος εκτροχιάζει την οικονομία, κακοτοποθετεί, κάνει misallocation δηλαδή τους πόρους μεταξύ παραγωγής και κατανάλωσης και επένδυσης σε παραγωγικά αγαθά. Δηλαδή με αυτήν την κακοδιαχείριση της οικονομίας, η οποία είναι αναπόφευκτη όταν προσπαθείς να ρυθμίσεις μια τεράστια οικονομία με κεντρικό σχεδιασμό, υπάρχει υπολογιστικό πρόβλημα, υπάρχει πρόβλημα διαφθοράς, υπάρχουν όλων των ειδών τα προβλήματα τα οποία θα εξηγήσουμε και στο μέλλον όταν κάποιος προσπαθεί να επέμβει στην ελεύθερη οικονομία με την βία. Όλες αυτές λοιπόν οι πρακτικές του κρατισμού, του μεγάλου κράτους, του παρεμβατικού κράτους, του αναδιανεμητικού κράτους, διαστρεβλώνουν τον καπιταλισμό και όντως είναι ενδεχόμενο, είναι σχεδόν αναμενόμενο αυτή η σοσιαλδημοκρατική κοινωνική δομή να καταρρεύσει κάποια στιγμή και να υποφέρουμε αλλεπάλληλες κρίσεις, εκτός αν καταφέρουμε να αλλάξουμε πολιτικές αντιλήψεις και να στραφεί τελικά η κοινωνία σε πιο φιλελεύθερες, σε πιο λιμπερταριανές, σε πιο laissez-faire καπιταλιστικές πρακτικές.